το πίστευα ποτέ πως θα έφτανε η ώρα να γίνω πρωθυπουργός σε μια χρεωμένη χώρα, την Ελλάδα του ευρώ που κυλά στην κατηφόρα. Άνοιξη πολιτική ήταν πάντα ο σκοπός μου, μα είναι δύσκολη δουλειά, έχω Γόλγοθα εμπρός μου. Ο Γιωργάκης να είναι καλά, ο παλιός συγκάτοικος μου. Στο μνημόνιο αρχικά αντιδρούσα με μανία, πολεμούσα ηρωικά της Ευρώπης στη μαφία. Μα το γύρισα μετά γιατί με την Γεωργία νοσηλεύτηκα στο ΚΑΤ, είχα πάθει αμνησία κι από τότε λέω ναι σ' ό,τι πει η Γερμανία. Toda la plata con tu nuevo cartel, el Fondo Monetario Internacional y la Unión Europea. Όταν είδα το Πασόκ να το τρώει η μαρμάκα, είπα είναι πια δική μου η καρέκλα με τα φράγκα. Ο λαός θα με ψηφίσει κι όλοι θα με λένε μάκα. Είμαι ήρωας εγώ, η ζωή μου θα σας πείσει. Μετανάστες Σκοπιανό, Μητσοτάκη έχω επιζήσει. Αντωνάκη Δαγκωτό, για να βγείτε απ' την κρίση. Μα 30% δεν μου φτάνει ούτε για πλάκα. Τρέχω σφαίρα στο χοντρό να του κάνω λίγη τράκα. Και κυβέρνηση σου φτιάχνω, τερομπάμ και τσακατσάκα. Αδιόρθωτε λαέ, πιάστηκες ξανά στη φάκα. Με κάνες πρωθυπουργό, gracias Έλληνα μαλάκα. Y viva la nueva democracia.